4 χρόνια μετά την έναρξη της Επανάστασης, η Πελοπόννησος ελεγχόταν από τις ελληνικές δυνάμεις. Στις αρχές του 1825, ο εμφύλιος πόλεμος είχε τελειώσει, η πολιτική και στρατιωτική ηγεσία των Πελοποννησίων είχε αιτηθεί και φυλακιστεί, ενώ οι Ρουμελιώτες ένοπλοι που στήριξαν με τη δύναμη των όπλων τους τη διοίκηση, περιφέρονταν στις επαρχίες της Πελοποννήσου προβαίνοντας σε πράξεις βίας. Στις συνθήκες αυτές, αποβιβάστηκε στις ακτές της Μεσσηνίας ο Ιμπραήμ Πασάς το Φεβρουάριο του 1825. Το 1825 οι Έλληνες αντιμετωπίζουν τη μεγαλύτερη μέχρι τώρα απειλή. 14.000 πεζοί, 2.000 ιππείς και 500 πυροβολητές με 150 κανόνια αποβιβάζονται στην Πελοπόννησο. Είναι ο πανίσχυρος Αιγυπτιακός στρατός του Ιμπραήμ Πασά. Έχει φτάσει με εντολή να πνίξει την Επανάσταση στο αίμα. Στις ανοιχτές εκτάσεις της Πελοποννήσου, ο Αιγυπτιακός στρατός δεν συναντά καμία αντίσταση. Από όπου περνάει, σπέρνει το θάνατο και τον τρόμο. Και οι περιουσίες, κόβει και ξεριζώνει ελιές και αμπέλια. Στο σκλαβοπάζαρο της Μεθόνης, εκατοντάδες Έλληνες αλυσοδένονται και φορτώνονται σε πλοία για την Αλεξάνδρεια. Καθώς οι Αιγύπτιοι καταστρέφουν το Μοριά απ' άκρη σ' άκρη, οι τουρκικές δυνάμεις κινούνται από το βορρά για να καταλάβουν το Μεσολόγγι. Από το καλοκαίρι του 1825 η πόλη βρίσκεται υπό πολιορκία. Οι Έλληνες μοιάζουν ανήμποροι να αντισταθούν. Το τέλος τους είναι κοντά. Μέσα στα 2 χρόνια που ακολουθούν, ο Ιμπραήμ προσπαθεί να επιβληθεί στην Πελοπόννησο. Μετά την πολιορκία του Μεσολογγίου, επανέρχεται δρυμύτερος εκεί και το καλοκαίρι του 1827, μη μπορώντας να εδραιώσει τη θέση του στο Μοριά, εφαρμόζει την τακτική της καμένης γης. Και ενώ προετοιμάζει απόβαση στην Ύδρα και τις Πέτσες, γεγονός που θα είχε ολέθριες συνέπειες για την Επανάσταση, αν γινόταν πραγματικότητα, τον προλαβαίνουν οι ναυτικές δυνάμεις Γαλλίας, Ρωσίας και Αγγλίας που καταστρέφουν τον τουρκοαιγυπτιακό στόλο στην ναυμαχία του Ναβαρίνου. Ο χρόνος άρχισε να μητράει πλέον αντίστροφα για τον Ιμπραήμ. Οι μεγάλες δυνάμεις είχαν αλλάξει την πολιτική τους και ήταν αποφασισμένες να υποστηρίξουν την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Έτσι, έπειτα από την υπογραφή του πρωτόκολλου του Λονδίνου τον Ιούλιο του 1828, συγκεντρώθηκε στην Τουλόν γαλλικό εκστρατευτικό σώμα 14.000 ανδρών υπό το στρατηγό Μεζόν με την εντολή να κατευθυνθεί στην Πελοπόννησο και να αναγκάσει τα Αιγυπτιακά στρατεύματα να αποχωρήσουν από εκεί. Έτσι, τον Αύγουστο του 1828, ο γαλλικός στόλος αγκυροβολούσε στο έρημο τότε Πεταλίδι. Τον Αύγουστο του 1828, στον ειρηνικό κόρφο που απλώνεται μπροστά από το σημερινό Πεταλίδι, φουντάριζαν τις άγκυρες οι γαλλικές φρεγάτες, οι κορβέτες και τα μεταγωγικά. Το Πεταλίδι την εποχή εκείνη δεν είναι οργανωμένος οικισμός, αφού ύστερα από μία μακραίωνη ιστορία που μας πάει πίσω στην ομηρική, κλασική και ιστερορωμαϊκή εποχή, τον 6ο αιώνα εγκαταλείπεται ως οικισμός. Ένας μάλιστα Γάλλος της αποστολής του Μεζόν αναφέρει σε επιστολή του με ημερομηνία 24 Σεπτεμβρίου του 1828. Η μεραρχία πήρε θέση στην παραλία του Πεταλιδίου, ένα αρχαίο χωριό που στην τοποθεσία του βρίσκει κανείς πια μόνο καλύβες από κλαριά, οι οποίες κατοικούνται από κεραμοποιούς που κατασκευάζουν κεραμίδια. Απέχουμε 4 λεύκες από κάθε κατοικία. Η απόβαση του στόλου έγινε εδώ, σε αυτήν την περιοχή, την επόμενη μέρα στις 31 Αυγούστου στην Καριά, λίγο βορειότερα από το Πεταλίδι, στις εκβολές ενός μικρού ποταμού που ονομαζόταν Καρακασίλ, όπως αναφέρει ο αρχίατρος της αποστολής Ρου. Το γενικό στρατηγείο εγκαταστάθηκε πάνω στο δρόμο προς Κορώνη, φρουρούμενο από ένα απόσπασμα υπηκού. Οι στρατιώτες έφτιαξαν πρόχειρα καταλύματα από καλάμια και φυλλώματα, ενώ γρήγορα μετέτρεψαν ένα μεταγωγικό πλοίο σε νοσοκομείο για να αντιμετωπίσουν τις ασθένειες που έπληκταν το στόλο. Στη Μεσσηνία, ο Σεπτέμβρης του 1828 ήταν ακόμα αρκετά ζεστός.
Οι ασυνήθιστοι σε τέτοιες θερμοκρασίες Γάλλοι στρατιώτες υπέφεραν πολύ. Έτσι, στις 11 Σεπτεμβρίου υπήρχαν ήδη 75 ασθενείς λόγω θερμοκρασίας, αλλά και από τσιμπήματα εντόμων και σκορπιών. Μέσα σε αυτό το κλίμα καταφθάνει στο Πεταλίδι, επιβαίνοντας σε ρωσική φρεγάτο Καποδίστριας, ο νεοεκλεγής κυβερνήτης για να επιλύσει τα θέματα που προέκυπταν από την παρουσία του γαλλικού στρατού στην περιοχή. Επιτόπου έφτασε και ο Κολοκοτρώνης. Το Μάιο μήνα έφτασαν και τα στρατεύματα τα γαλλικά. Αρχηγός ο Μεζόν με 14.000 και με όλη την ύλη την πολεμική θάλασσης και ξηράς. Τότε ο Μακαρίτης ο κυβερνήτης ήλθε διαθαλάσσης στο Πεταλίδι και ακούοντάς το κι εγώ, όπου ήμουν στην Καρίταινα, επήρα καμιά εκατοστή ανθρώπους και πήγα στη Μεσσηνίαν, όπου ήταν και ο Νικηταράς. Συνομίλησε ο κυβερνήτης με τον Γενεράλ Μεζόν, έστειλα γράμματα και στον Μπραήμι, πως είναι προσταγμένος από τα τρεις δυνάμεις να έλθει με τα στρατεύματά του στην Πελοπόννησο. Και ακόμη προσταγμένος είμαι να σου γράψω να συνάξεις τα λείψανα των καραβιών σου και τα στρατεύματά σου και να τραβηχθείς από την Πελοπόννησο. Και πως αν παρακούσεις και δεν τραβηχθείς, είμαι προσταγμένος να σε πολεμήσω στεριάς και θαλάσσης. Το στράτευμα όλο στρατηγός το είχε βγαλμένο έξω στο Πεταλίδι, στην ξηρά, και αρχίνησε και έφτιανε κοφίνια και άλλα διαμπαταρίες. Και ζήτησε του κυβερνήτου να του αφήκει έναν στρατηγό με ολίγους διαοδηγό, να είναι οδηγός του στρατεύματος για τον τόπο, και του άφηκε τον Νικηταρά. Και έτσι χώρισε το στράτευμα και πήγε μέρος κατά την Κορώνη και μέρος κατά τον Νεόκαστρο. Και εγώ αναχώρησε για την Καρίταινα. Ο κυβερνήτης, βρισκόμενος στο Πεταλίδι, συντάσσει συνεχώς έγγραφα και επιστολές και μεριμνά για το γαλλικό στόλο. Σε μία επιστολή του προς τον Γάλλο ναύαρχο Δεριγνή, σημειώνει ότι οι συνθήκες παραμονής του στόλου στην περιοχή του Πεταλιδίου είναι πολύ δύσκολες εξαιτίας του ανυπόφορου ήλιου και της υγρασίας σε μια υπερβολικά βαλτώδη περιοχή και προτείνει να μεταφερθεί το στράτευμα αλλού. Και πραγματικά, ύστερα από 2 εβδομάδες, το μεγαλύτερο μέρος του εκστρατευτικού σώματος υπό το Μεζόν κινήθηκε προς Γιάννη. Ένα άλλο μέρος υπό το Σεμπαστιάνι στην Κορώνη, ενώ το πυροβολικό καθυστέρησε ακόμα λίγο στο Πεταλίδι γιατί έβρισκε χλώη για τα άλογα. Λίγους μήνες μετά την άφιξή του, ο Μεζόν είχε καταφέρει να εκπληρώσει το μεγαλύτερο μέρος του σκοπού του, να εκδιώξει τον Ιμπραήμ από την Πελοπόννησο. Ο κυβερνήτης προσπάθησε να ευχαριστήσει επίσημα τα γαλλικά στρατεύματα για την αποστολή του στο Μοριά. Έτσι, κατά την 4η Εθνοσυνέλευση, αποφασίστηκε να αναγερθούν 2 μνημεία. Ένα στο Ναβαρίνο ως ανάμνηση της ναυμαχίας και ένα στο Πεταλίδι ως ανάμνηση της απόβασης των Γάλλων. 4 χρόνια αργότερα, το 1834, με βασιλικό διάταγμα αποφασίστηκαν ακριβώς τα ίδια. Και πράγματι, στην πλατεία της Πύλου υψώθηκε αφιερωματική στήλη προς ανάμνηση της ναυμαχίας. Στο Πεταλίδι όμως το δεύτερο μνημείο δεν έγινε ποτέ. Αξίζει να σημειωθεί ότι η θέση του μνημείου προβλεπόταν στο πρόχειρο πολεοδομικό σκαρίφημα του νεοσύστατου οικισμού του Πεταλιδίου. Ένα μνημείο όμως που καμιά κυβέρνηση δεν προθυμοποιήθηκε να υλοποιήσει. Από τη μία γιατί οι Γάλλοι απελευθερωτές του Μεζόν σε πολλές περιπτώσεις έδρασαν ως δυνάμεις κατοχής και από την άλλη εξαιτίας της ληστρικής του συμπεριφοράς όσον αφορά τους αρχαιολογικούς μας θησαυρούς. Δίκαιη, άδικη απόφαση. Μια απόφαση που πρέπει να κρίνει η ιστορία και ανάλογα να δικαιώσει ή να καταδικάσει.